Hello guys! Για να δούμε το άτομο που σε ενδιαφέρει. Θέλω να δω τώρα ποια περίπτωση είναι εδώ. Κράτησε ό,τι μηνύματα σου ταιριάζουν. Και μετά κάνε τον απολογισμό σου όπως σε βολεύει. Λοιπόν, όταν γνώρισες αυτό το άτομο, ήταν σε μια κατάσταση η οποία είχε χωρίσει και ακόμη κυκλοφορούσε το άτομο μέσα του, δηλαδή δεν είχε αποκοπεί, ήταν ακόμη σε εκείνη την κατάσταση, ένα φάντασμα ας το πούμε, κάπως είχε τελειώσει, ήταν ακόμη μέσα σε μια κατάσταση γάμου, σοβαρής σχέσης και πραγματικά δεν μπορώ να πω ότι όταν σε γνώρισε σκέφτηκε τι να κάνει σωστά και τι να μην κάνει. Τον πήγαιναν τα βήματά του, τον πήγαινε η καρδιά του, τον πήγαινε τη σεξουαλικότητά του απέναντί σου, τον πήγαιναν όλα αυτά ή την πήγαιναν, okay? Και λίγο ήταν πρόχειρο όλο αυτό, ήταν αρχή μια χαρά. Στο τώρα κάποιοι συναντιέστε, δεν νιώθεις την τραγικότητα που είχαν οι άλλες σου σχέσεις, νιώθεις όμως ότι θα πρέπει κάποιες σκέψεις σου να τις κρατάς για εσένα, έτσι ώστε να μην απομακρυνθεί αυτό το άτομο. Ας το πούμε, δεν μπορείς να είσαι πραγματικά εαυτό σου. Και αν ο εαυτός σου είναι λίγο καταστροφικός, καλός και δεν είσαι. Αλλά έτσι με κάποιο τρόπο κράτησες το ενδιαφέρον του συγκεκριμένου ατόμου ή μπορείς να συνεχίσεις με αυτόν τον τρόπο για να κρατάς το ενδιαφέρον του συγκεκριμένου ατόμου. Αυτό το άτομο έχει μία μανία, θέλει να φαίνεται προς τα έξω, θέλει να αρέσει προς τα έξω, θέλει να έλκει τους έξω, άνδρες, γυναίκες, ό,τι είναι προσάρμοσέ του στην περίπτωσή σου, και να δίνει το λιγότερο effort, να μην δίνει πολύ κατάσταση σε σένα. Είτε γιατί μπορεί να νομίζει ότι το θες αν είναι οικονομικά ευκατάστατο για τα χρήματά του, είτε γιατί αν είναι σε μεγαλύτερη ηλικία από σένα μπορεί να θεωρεί ότι κάπου δεν συμφέρει και κάπου θα το παρατήσεις. Γενικά στο πίσω μέρος του μυαλού του δίνει λιγότερα γιατί έχει αυτά τα κόμπλεξ που μπορεί να έχει γειωθεί από άλλες καταστάσεις, δεν βλέπουμε τις άλλες καταστάσεις τώρα, βλέπουμε you. Οπότε είναι σε μια κατάσταση την οποία πραγματικά δεν δίνει πράγματα, το καταλαβαίνεις, υπάρχει μια έλλειψη, είσαι λειψό, δεν νιώθω τόσο γεμάτα, είσαι λειψό. Και είναι καρμήρικο αυτό, γιατί όταν είσαι σε μια σχέση που αισθάνεσαι ότι είσαι με ένα άτομο το οποίο έχει μια προσωπικότητα, στο πούμε, αλλά εσύ δεν αισθάνεσαι όλο αυτό το feeling, σημαίνει ότι από τα κόμπλεξ του δεν μπορεί πραγματικά να σε πλαισιώσει. Οτιδήποτε, από χρόνο, περιποίηση, να περάσετε καλά, να είστε όμορφα, να είστε μαζί, όλα αυτά. Εσύ έχεις αδυναμία σε αυτό το άτομο, γι' αυτό και λίγο δεν μιλάς όπως είναι ο χαρακτήρας σου, γιατί βλέπω είσαι ένα ομιλητικότατο άτομο. Οι περισσότεροι από εσάς που ανήκουν σε αυτό εδώ το φάσμα που ταιριάζει στο βίντεο, ομιλητικότατοι, και κάποιες φορές θεωρείτε ότι είστε και δίκαιοι και έχετε και το λόγο σας έτοιμο, γιατί απλά το μυαλό σας συντονίζεται σε πιο ανδρικές δονήσεις, Συνήθως έχουμε μάθει στον άνδρα να έχει αυτή την ντομπροσύνη, την οποία αν έχεις τις ενέργειες τώρα ή είσαι τα άστρα, τα φεγγάρια και όλα αυτά,
είναι υπέρ σου για όλο αυτό, βγάζεις και έναν ανδρισμό, ας το πούμε. Έτσι είναι το DNA σου. Τι θα μπορέσει να κάνει το συγκεκριμένο άτομο έτσι ώστε να νιώσεις καλύτερα, ή γενικά τι θα κάνει το κορμί το τελείωτο. Κοίταξε, το βλέπω να μην κάνει πολλά πράγματα, τη βλέπω να μην κάνει πολλά πράγματα. Τη βλέπω όμως ότι όλες οι άμυνες, δεν έβαλε τις κατάλληλες άμυνες στο να ξεχωρίσει το πεδίο του γύρω του σε σχέση με σένα. Οπότε είναι σε αυτό το μπέρδεμα θα συνεχίσει να είναι ακόμη. Και στο ότι ίσως έχει μάθει να τρέχουν τα άτομα που ενδιαφέρονται για αυτό το άτομο και να πρέπει αυτά τα άτομα να δείξουν το ενδιαφέρον, να δείξουν την παρουσία τους, να δείξουν και αν είσαι ζούνα τώρα αυτό είναι εντάξει, είναι αρχηγόπουλο και πρέπει να του πεις ότι ενδιαφέρεσαι. Ένα αρχηγόπουλο αν πεις ότι ενδιαφέρεσαι, οκ, η λειτουργία του θα είναι I'm not μαλάκας. I'm not. So, κοίταξε, για κάποιους από εσάς βλέπω ότι έχει συναισθήματα, τα οποία όμως πρέπει πρέπει να μοιραστεί. Και αυτό το μοίρασμα αδικεί περισσότερο εσένα σε αυτή τη στιγμή, γιατί σου γυρνάει πλάτη και στο συναίσθημα, στο να μην το βλέπει για να μπορέσει να πάρει σωστές αποφάσεις, να κινείται ανάλογα. Και εσύ λες, sorry με κοροϊδεύεις. Θεωρείς ότι έχω την ταμπέλα στο μέτωπο που γράφει κοροϊδέψτε με, χαλό, μου αρέσει. Κάπως έτσι. Είναι λίγο, νιώθεις ότι τρως το παραμύθι, νιώθεις ατελείωτη παπάρα. Η αλήθεια είναι ότι θα συνεχίσει αυτή η κατάσταση και βέβαια το άτομο αυτό που εκδηλώνει έντονα είναι ότι του αρέσεις πολύ, του αρέσει το σώμα σου πολύ, ερωτικά έλκεται πάρα πολύ από εσένα. Πάρα πολύ. Το θέμα είναι θα θεωρείς ότι ή σε δουλεύει η τύχη, ή σε δουλεύει η ζωή, ή σε δουλεύει γενικά ο κόσμος όλος, ή σε δουλεύει ο ίδιος εαυτός, ή σε δουλεύει αυτό το άτομο. Γενικά ένα δούλεμα νιώθεις, γενικά έντονα και λίγο σε πιάνει και ένα τρέμουλο. Δεν ξέρεις από πού να προφυλαχτείς, αλλά ναι. Μπορεί να είναι πολύ έξυπνο και δεν έχει τι άλλο να κάνει και να παίζει λίγο με την ψυχολογία σου, δεν είναι τίποτα. Ένα παιχνιδάκι είναι, μωρέ, ας το να παίξει το παιδί, να ηρεμήσει. Βλέπω δημιουργεί προσωπία το άτομο για να παίζει με αυτά, αλλά έχει να μάθει να παίζει με αυτά. Το θέμα είναι ότι λίγο βλέπουμε, από την αρχή είναι αυτό, βλέπουμε ένα άτομο εσένα, το οποίο από τις προηγούμενες εμπειρίες λίγο έχει φρακάρει και δεν αντέχει σε άλλη βλακεία και λίγο εδώ ο ατμός παραβγαίνει και είναι λίγο, μου θυμίζει εμένα τον Ταύρο σε αλλοπολί αυτό το πράγμα και αυτό το άτομο, ξέρεις, είναι σαν τον κύβο που το γυρνάει από εδώ, το γυρνάει από εκεί και τώρα θα κάνουμε αυτό, τώρα θα κάνουμε εκείνο και λες εσύ, hello, it's not my time, δεν είναι ο τύπος μου για να κάθομαι τώρα να σε βλέπω να παίζει τον κύβο και τι σκέψη θα έχεις κάθε φορά. Το θέμα μου είναι, θα τα βρούμε, θα είμαστε μαζί κανονικά, θα νιώσω καλά με σένα, θα νιώσω οικία. Και λοιπόν, χρειάζεται να εντρυφήσεις λίγο την προσοχή σου στην καρμικότητα. Αυτή η κατάσταση, αν χωρίσετε, τα ξαναβρει, αυτή τη στιγμή δεν έχει καρμικότητα. Αυτό είναι πολύ καλό. Οπότε
δεν πιέζουμε κατάσταση με τον τρόπο που να φαίνεται. Άλλο τι θέλω και άλλο τι φαίνεται. Οκ, άμα το πιέζεις στο μωρό θα το πας στην καρμικότητα, που το βλέπω πάλι. Γιατί αν πραγματικά δεν πρέπει να κινηθεί τώρα και να μην ανταλλάξετε κάρμα, δεν πρέπει να κινηθεί. Άλλο όταν κάνουμε υλοποίηση, άλλο όταν κινούμε με αυτό το φυσικό τρόπο τις καταστάσεις. Disaster. Το καταστρέφουμε. Χρειάζεται να υπάρχει ροή. Έχω εσένα που κλαις, δεν νιώθω αγάπη, δεν μου δείχνει, δεν αισθάνομαι καλά, νιώθω ότι αν υπάρχει, είναι σε κάποια βάση παντρεμένο, νιώθω ότι τα δίνει όλα εκεί, ότι δεν πρόκειται να χωρίσει, sorry, εντάξει, έτσι με όλα αυτά που λες, ποτέ δεν πρόκειται να χωρίσει, το σίγουρο. Ή αν εσύ είσαι σε γάμο, επίσης και εσύ δεν πρόκειται να χωρίς άμα είσαι σε αυτή την κατάσταση. Λάθος συναισθηματική έκφραση που σε μπλοκάρει στην ουσία. Αυτό μπλοκάρεις ένα πράγμα από μόνο σου, δεν το χρειάζεσαι αυτό. Θέλω να σου πω ότι ήδη έχεις καταλάβει με το που μπήκε το 2025 κάποια πράγματα αλλάζουν, αλλά παρόλα αυτά κάποιες δυσκολίες δεν έχουν σταματήσει. Γίνονται μεγάλες αλλαγές για εσένα, για τη δική σου ψυχή, όμως το δικό σου κάρμα ακόμη δεν φαίνεται, γιατί μπερδεύεσαι, λες κάποια πράγματα με παιδεύουν καθημερινά, αλλά νιώθω και μεγάλη αλλαγή εσωτερικά. Ναι, υπάρχει αυτή η αλλαγή. Και δεν πρόκειται, αν ακούσεις αυτά με ηρεμία και κινηθείς όμορφα, δεν πρόκειται να σχηματίσεις καινούριο κάρμα και δεν πρόκειται να ξαναπληγωθείς. Όχι γιατί δεν θα κάνεις την ομελέτα, γιατί δεν θα δημιουργήσεις καταστάσεις που δεν σου ταιριάζουν και δεν θα δημιουργήσεις εξτρά προβλήματα όπως έκανες στο παρελθόν. Μακάρι να ήξερες, δεν ήξερες όμως. Όσο γνώριζες τον εαυτό σου, τόσο καλυτέρευες την τύχη σου. Τέλεια. Λοιπόν, πορεύσουμε αυτά. Βλέπω τις εσωτερικές σου αλλαγές πάρα πολύ όμορφες και βλέπω επίσης ότι δεν φαίνονται για να μπορείς να τις ευχαριστηθείς ακόμη. Θα τριφτεί και άλλο η κατάσταση στην πραγματικότητά σου, όχι χειρότερα, αλλά με τον παρόμοιο τρόπο που γίνεται αυτούς τους τελευταίους 2-3 μήνες, ώσπου σιγά σιγά θα αρχίσει να φαίνεται όλο και πιο λίγο αυτό το τοπίο, αυτά τα εμπόδια, αυτές οι διακυμάνσεις που δεν σου ταιριάζουν. Και μετά θα δημιουργείς πολύ πιο εύκολα την πραγματικότητά σου. Και τώρα δημιουργείς, αλλά πάντα εμφανίζεται κάτι έτσι που διαστρεβλώνει καταστάσεις και θέλει συνεχώς κάτι να φτιάχνεται. Θα τα πούμε στο next βίντεο μας. Να περάσετε υπέροχα και να έχετε πανέμορφα αποτελέσματα τώρα. Bye!